Γεια σου ρε γιαγιά. Γεια σου. Εδώ η γιαγιά μου Τασούλα. Έχουμε κάνει και άλλα δύο βίντεο. Ένα παστίτσιο και παραδοσιακά ζυμαρικά, τις βαλάνες και τα φτάκια. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα ξεκουράσουμε την πιτελή, Ναι, παραδοσιακό. φαγητό, γύμνο, κόκορα με τα φλωμάρια. Α, και τα φλωμάρια εδώ τα φλωμάρια φτιάχνουμε. τα κάνουμε εδώ. Α, ωραία, ωραία. Οπότε πάμε να δούμε τώρα από την αρχή πώς ξεπουλιάζουμε τον κόκορα για να ξεκινήσουμε μετά τη συνταγή μας στην παραλία. Τώρα το στορώνουμε για να βγουν τα τρεχόματα. Τώρα θα κόψουμε τον πετενό, θα κάνουμε τη συνταγή με τα φλωμάρια του πετενό. Την παραλία. Θα το πετάμε, θα το βράσουμε, θα το κρατήσουμε για άρωμα πιο πολύ του ρουνού. Κάντε εγγραφή στο Στάθη το κανάλι.